Η ομάδα μας κατευθύνεται στην Πελοπόννησο, σε ένα ορεινό παλιό τουρκικό χωριό, εγκαταλειμμένο περίπου 200 χιλιόμετρα από την Αθήνα. Ο μύθος αναφέρει ότι το συγκεκριμένο χωριό πριν πολλά χρόνια μια άγνωστη ασθένεια αφάνισε σχεδόν όλο τον πληθυσμό του. Κάποιοι λίγοι που επιβίωσαν εγκατέλειψαν το χωριό και μεταφέρθηκαν σε μια κοντινή τοποθεσία. Ο λόγος της εγκατάλειψης, εκτός την ασθένεια, ήταν και οι ανεξήγητες δραστηριότητες που άρχισαν ξαφνικά να εμφανίζονται στο χωριό. Ανεξήγητες φωνές που καλούσαν σε βοήθεια, κραυγές πόνου και εμφανίσεις ανθρώπων που είχαν πεθάνει. Ακόμα και οι καιρικές συνθήκες είχαν αλλάξει, προκαλώντας έντονες βροχοπτώσεις, ισχυρούς ανέμους μεγάλης διάρκειας και ένα μόνιμο σύννεφο που κάλυπτε όλο το χωριό εκείνη τη χρονική περίοδο. Αυτά τα φαινόμενα έως και σήμερα είναι υπαρκτά, από ό,τι αναφέρουν οι κάτοικοι των κοντινών χωριών. Εμείς θα μείνουμε το βράδυ αρκετές ώρες σε αυτό το παλιό χωριό για να εξερευνήσουμε αν αυτός ο μύθος είναι πραγματικότητα. Σε όσους αναφέραμε ότι θα κάνουμε έρευνα σε αυτό το χωριό, μας προειδοποίησαν ότι υπάρχουν πολλοί κίνδυνοι και θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, λαμβάνοντας κάποια μέτρα ασφαλείας. Για την ολοκλήρωση της έρευνας, η ομάδα θα εξερευνήσει βραδινές και πρωινές ώρες για τη σωστή αξιολόγηση όλων των στοιχείων που θα μας οδηγήσουν σε αντικειμενικά συμπεράσματα. Οι καιρικές συνθήκες που επικρατούν κατά τη διάρκεια της έρευνας είναι ιδιαίτερα δύσκολες, με ισχυρούς ανέμους και με περιορισμένη ορατότητα λόγω ομίχλης. Το σημαντικό σε αυτή την έρευνα είναι ότι δεν δέχτηκε κανένας από τους ντόπιους να μας συνοδέψει λόγω μεγάλου φόβου που τους έχει κυριαρχήσει για αυτό το χωριό. Μάλιστα, πολλοί ήταν αυτοί που προσπάθησαν να μας αποτρέψουν και να μας πείσουν ότι κινδυνεύουμε στο να μην ξαναγυρίσουμε πίσω. Κάποιοι μας ανέφεραν ότι η κατάρα του χωριού θα μας ακολουθήσει για πολλά χρόνια. Για αυτό το χωριό οι αναφορές είναι πολλές. Ίσως κάποιες από όλες αυτές να είναι πραγματικές. Παρ' όλα αυτά, εμείς θα κάνουμε αυτή την έρευνα αγνοώντας κάθε πιθανό κίνδυνο. Είναι άκρος επικίνδυνο όμως εδώ, έτσι. Έχουν πέσει όλα. Λοιπόν, έχουμε βρεθεί σε ένα εγκαταλειμμένο χωριό στην Πελοπόννησο. Έχουν ακουστεί πάρα πολλές ιστορίες για διάφορες ανεξήγητες δραστηριότητες. Αναφέρουν το χωριό αυτό μεταφέρθηκε σε μια απόσταση 3 χιλιόμετρων. Οι κάτοικοι εκεί αναφέρουν ότι μέχρι και σήμερα βλέπουν κάποιες δραστηριότητες σε αυτό το χωριό. Δηλαδή βλέπουν φώτα, βλέπουν να ακούν ομιλίες, βλέπουν κάποιους ανθρώπους να κινούνται εδώ. Ενώ όσες φορές έχουν έρθει να το ελέγξουν, δεν έχουν βρει κανέναν. Έτσι λοιπόν μας ενημερώσανε για αυτή την ιστορία, μας φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον και ήρθαμε σήμερα να το διαπιστώσουμε αυτό το τι υπάρχει. Για έλα από εδώ, να μας πεις και εσύ τι άκουσες από το γενικά για αυτό το χωριό. Κοιτάξτε, δεν έχω να πω κάτι άλλο πάνω από αυτά που είπες. Αυτές είναι οι αναφορές. Πολλοί λένε ότι δεν έχει αδειάσει το χωριό. Μας αναφέρανε κάποιους Ναι, θανάτους. δηλαδή ακούνε πάλι, υπάρχουν, σαν να υπάρχει ακόμα ζωή. Διάφοροι βοσκοί έχουν βρει διάφορους θανάτους εδώ που ακόμα τουλάχιστον δεν έχουν εξηγηθεί. Εντάξει, είναι στο πουθενά. Έτσι. Είναι πολύ ερημικό το μέρος, είναι πολύ επικίνδυνο για διάφορους λόγους, για να έρθει κάποιος μόνος του. Γι' αυτό και εμείς έχουμε πάρει κάποια μέτρα για να είμαστε κάποια μέτρα ασφαλείας για να είμαστε σίγουροι ότι αν συμβεί κάτι θα μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Αλλά εντάξει, γενικά είναι πολύ επιβλητικό το μέρος. Τώρα βέβαια δεν ξέρουμε αν έχει χρησιμοποιηθεί από κάποιους σαν. Εντάξει, παίζουν πολλά και αυτά. Να έχει έρθει κάποιος εδώ για διανυκτέρευση, για διάφορους λόγους. Εντάξει, το χωριό αυτό επειδή είναι εγκαταλειμμένο και έχει πάρα πολλά χτίσματα, είναι κατάλληλο για πολλές χρήσεις. Σίγουρα, όπως είναι πολύ επικίνδυνο, όπως βλέπουμε στο κεφάλι μας τώρα εδώ, έχουν πέσει όλα. Δηλαδή και που μιλάμε τώρα αυτή εδώ είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Ναι, άμα δούμε η κολόνα είναι έτοιμη να φύγει. Όχι, ναι, γι' αυτό καλύτερα να βγούμε έξω. Πάμε έξω. Εδώ μέσα έχει τίποτα. Τίποτα, άδειο είναι. Να το δούμε, εδώ δεν έχει και τι. Προσοχή κοντά στις πρόκειες. Όπως βλέπεις, δίπλα έχει πέσει. Εντάξει, μιλάμε για πάρα πολλά χρόνια, έτσι. Επί τουρκοκρατίας έχει. Αυτό έχει κατεληφθεί. Έχει κατεληφθεί από επί τουρκοκρατίας, μιλάμε για πάρα πολλά χρόνια. Πάντως γενικά το μέρος προκαλεί τρόμο, έτσι. Μόνο η όψη του σε όλο το χωριό αυτό είναι. Εντάξει, τρομοκρατικό μέρος. Κοίταξε, έξω φυσάει πάρα πολύ. Εδώ δεν έχει καθόλου αέρα. Έξω γίνεται χαμός, παιδιά, από αέρα.
Εδώ με τον μπήκαμε μέσα, Και χωρίς σκεπή. ενώ δεν έχουμε σκεπή πάνω, σκεπή. έτσι είναι ανοιχτά από παντού, δεν κουνάει τίποτα. Αυτό είναι ένα λίγο... Είναι περίεργο αυτό. Τίποτα, όταν... Είναι λίγο... Τίποτα. Ούτε ακούγεται ο αέρας. Απώλεια έχω. Χωρίς σκεπή. Χωρίς παράθυρα. Τίποτα. Δεν φτάνει τίποτα. Έξω γίνεται χαμός. Θα βγούμε και έξω λιγάκι να... Εντάξει, δεν είναι τυχαίο όλοι ότι φοβόντουσαμε όλοι οι κάτοικοι. Καλά, σίγουρα υπάρχει λόγος έτσι. Δεν είναι τρέλος όλος ο κόσμος. Σίγουρα θα έχουν βιώσει πράγματα για να το λένε. Πάμε να καταγράψουμε τη βέλα. Δεν θα μείνουμε όλο το βράδυ εδώ. Θα τα γυρίσουμε όλα να δούμε τι γίνεται. Βλέπεις. Βλέπεις. Πάμε. Αλλά αυτό είναι γαμάτο. Πάμε να δούμε. Έλα από εδώ δεν... Εδώ σφραγισμένη η πόρτα, Πώς έχει ζωά. Για κοίτα σιγά σιγά. Αντωνή, έλα. Αυτό μπορεί να χρησιμοποιείται και στα στάνια. Μην ανοίξουμε και βγούμε έξω. Κοίτα κάτω κοπριά. Δώσε. Άρα προφανώς το κάτω δεν μπορεί να έχει κάτι. Έτσι δεν είναι. Απλά έχει πέσει όλη η συσκευή.
Γι' αυτό τον ανοίγει πολύ. Θα ακούσες. Οπότε πάμε να την ανοίξουμε την άλλη. Όχι, να μην την ανοίξουμε, μπορεί να περάσει για ένα δοκάρι αυτό. Μην πέρασε εκεί. Έχει πέσει όλο κάτω, δεν είναι. Τι είναι αυτό, ρε? Πήγε κάποιος από κάτω. Πήγε κάποιος κάτω. Άλεξε πάνω στην πόρτα. Όχι, πάω κάτω να δω. Κατεβείτε κάτω. Θα βάλω να κάτσουμε λίγο εδώ. Το συγκεκριμένο σπίτι δείχνει πιο ενδιαφέρον από τα άλλα. Θα χαλάσουμε λίγο εδώ πέρα. Ομιλία είναι αυτό. Αυτό προσπαθώ να καταλάβω. Εδώ είναι μια έκταση 4-5 στρέμματα, τα οποία έχει χτίσματα παντού. Και ίσως παραπάνω. Σε όλη την πλαγιά. Μέχρι τον ποταμό κάτω. Εντάξει, από ό,τι λίγο έψαξα την ιστορία, είναι τραγική ιστορία που φύγανε εδώ. Έτσι, μιλάνε για μια μεγάλη ασθένεια που πέθανε όλος ο πληθυσμός και όσοι ζήσανε μεταφερθήκαν σε ένα άλλο σημείο γιατί φανταστήκαν ότι είναι κάτι καταραμένο και ότι δεν μπορούσαν να ζήσουν άλλο εδώ πέρα. Από εκεί και πέρα, από τουρκοκρατία μιλάμε, από εκεί και πέρα η νεότερη ιστορία σε ένα χωριό που είναι 5-6 χιλιόμετρα μακριά από εδώ αναφέρουν ότι δεν έρχεται κανένα το βράδυ εδώ πέρα και όσοι έχουν έρθει εδώ έχουν δει περίεργα πράγματα, ανθρώπους. Ακούνε θορύβους. Ναι, και όσοι βασικοί φέρνουν τα πρόβατα εδώ ή τα ζώα τους, θα φέρνουν πρωί μέχρι να πέσει ο ήλιος. Και μετά φεύγουν. Έχουν βρεθεί κανένα δυο που έχουν πεθάνει εδώ από ανακοπή ή από ξαφνικό θάνατο που δεν μπορούσαν να το εξηγήσουν από ποιο λόγο. Τελευταία μας εξηγούσαν για ένα περιστατικό για έναν άνθρωπο που ήταν υγιέστατος σε ηλικία 40 χρονών. Ανέβηκε εδώ, δεν πρόλαβε να κατέβει πριν βραδιάσει και το πρωί τον βρήκανε πεθαμένο. Και μαυρισμένο στο λαιμό του. Έτσι. Δίνουν άλλες ερμηνείες. Εντάξει, τώρα υπάρχουν και τοπικοί μύθοι που μπορεί να είναι περίεργα. Αλλά γενικά είναι πολύ άγριο μέρος. Κάτσουμε λίγο εδώ. Θα κάνουμε ένα τσιγάρο εδώ, να το δούμε λιγάκι. Θα παρατηρήσουμε πώς συμβαίνει κάτι. Και να βρούμε ένα καλό μέρος, αν για αυτό το σπίτι εδώ κάτω, να στήσουμε τον εξοπλισμό. Ναι. Το κάτω Ναι, αυτό είναι λίγο επικίνδυνο για να βάλουμε μηχανήματα εδώ. Εδώ είναι έτοιμο να πέσει. Και το κάτω είναι. Και το κάτω, αλλά και άλλα. Έχει και μια εκκλησία παλιά, έτσι. Ναι. Έχουμε το ζόρι την... Έχει πέσει ένα δοκάρι στην πόρτα, δεν μπορεί να κλείσει. Αντώνη, φύγε λίγο πιο πίσω. Κοίτα τα πετά εδώ. Μπορεί να επιβεβαιωθούν οι μαρτυρίες πάνω μας. Έλα πιο πίσω.
Τα ακούσαμε όλοι αυτά, έτσι. Έκλεισε τα ενώ ήταν σφινωμένη. Α, πάνω είναι μπλε. Τελικά σας μείνουμε σε αυτό το σπίτι το βράδυ. Προκαλεί δηλαδή αυτό. Φως είναι εκεί πάνω. Τι είναι αυτό το φως εκεί? Κλείστε λίγο, κλείστε όλοι τα βάζα. Γράφω. Προηγουμένως είδαμε δύο φώτα μπλε στον ουρανό, χωρίς θόρυβο, χωρίς τίποτα. Τώρα βλέπουμε. Δεν ξέρω. Φακός δεν πρέπει να είναι σίγουρα. Δεν υπάρχει λόγος να πλησιάσει, είναι πολύ μακριά. Είναι πολύ μακριά όμως. Είναι στη δέσμη φωτός, σκάσε εδώ. Δεν μπορεί να είναι φακός αυτό. Τι είναι τώρα? Ξαφνικά ακούγονται πολύ ήχοι γύρω μας, τριγύρω μας. Και δεν έχει σχέση με τον έδαφο, έτσι. Ήχοι που δεν είναι δικαιολογημένοι. Αυτό τώρα ήταν σε βηματισμούς. Προηγουμένως ακουστήκανε φωνές. Σαν να περπάταγε, κάτι σε κλαδιά, κάτι. Πάμε πιο κάτω. Θες βοήθεια? Α, τι είναι αυτό εκεί κάτω, ρε. Κάτω. Πού λες? Κάτω, εδώ μπροστά μας. Γάτα. Ένα γατάκι όμορφο. Να μπρίζανε τα μάτια του. Ναι, η γυαλίδα, ναι. Πρόσεχε, Δεν πολύ όμορφο όμως. Είναι μεταλλικός ή δεν Το τζάμι. δεν έχει κάνει όμως.
Πάμε από κάτω, Αντώνη, να πούμε μπροστά εκεί. Λοιπόν, φυσικά φαινόμενα εδώ βλέπω. Είναι πολύ... Εντάξει, έχει αέρα. Ακούσαμε. Εκτός από το πρώτο το σπίτι, που μέσα ενώ ήταν ανοιχτό χωρίς κεπί, ξαφνικά έχει απώλεια και από... Αυτό ήταν λίγο ανεξήγητο, γιατί έξω γινόταν χαμός, ενώ στο σπίτι μέσα δεν κουνιόταν Εκεί τίποτα. είχε άπνοια. Δεν είναι... Εκτός από αυτό, όλα τα άλλα εντάξει, έχουν πιστεύω μπορούμε να βρούμε κάποια εξήγηση άμα δώσουμε. Εντάξει, είναι ένα κατελημμένο χωριό. Τα πάντα είναι ρυπωμένα, τα πάντα κουνιούνται, τα πάντα πέφτουν. Έχει αέρα. Έτσι, βέβαια δεν αναιρούμε ότι μπορεί και όλα αυτά που ακούγονται να είναι πραγματικότητα. Έτσι, γιατί σίγουρα όπου υπάρχει καπνός υπάρχει φωτιά. Δεν μπορεί όλο το χωριό που είναι σε 6 χιλιόμετρα να φοβούνται να έρθουν εδώ το βράδυ, να μην πλησιάζει κανένα και όλοι να έχουν και μια ιστορία να πούνε. Πέρα από 5-6 γραφικούς, θα υπάρχουν και άνθρωποι με λογικούς ανθρώπους, έτσι. Που είναι πέραν κάθε παράνοιας και βαδίζουν στη λογική. Τουλάχιστον αυτό καταλάβαμε τις συζητήσεις που κάναμε. Εμείς η άποψή μας είναι ότι είναι πράγματι τρομακτικό το τοπίο. Έτσι, δεν είναι να έρχεται κάποιο μόνο του εδώ πέρα με καμία. Όχι για κανένα λόγο βράδυ. Έτσι, γιατί κινδυνεύει από πολλά, ακόμα και από φυσικές αιτίες κινδυνεύει. Έτσι, παντού σκυλιά. Φυσικές αιτίες είναι στην ερημιά, δεν ξέρει τι μπορεί να σου συμβεί. Για κανένα λόγο. Και πολύ επικίνδυνα τα σπίτια να μπαίνουν μέσα. Έτσι, μπορεί να πέσει και πίσω κεφάλι, δεν είναι. Είχαμε ακούσει και για μια πηγή πιο κάτω, έτσι. Ναι, θα την κάνουμε κι αυτή. Θα τη δούμε κι αυτή. Θα κάτσουμε εδώ κάποιες ώρες. Να δούμε εδώ αν θα συμβεί κάτι. Αν δεν συμβεί, θα ρίξουμε μια ματιά κάτω στα σπίτια που είναι στο ποτάμι δίπλα. Ωραία, να κάτσουμε εδώ καμιά ωρίτσα ακόμα. Λίγο, ναι, σίγουρα. Αρκετά ο Μίχλη. Ξαφνικά στον τόπο γέμισε ο Μίχλη. Ενώ πήγαμε να φύγουμε και ακούσαμε πάρα πολλούς ήχους. Έχει κάτι το μέρος. Έχει. Τώρα είδες ο Μίχλη ξαφνικά που έπιασε. Μέσα σε 3 λεπτά γέμισε ο τόπος ο Μίχλη. Στο μεταξύ αισθάνεσαι λες και παρακολουθεί κάποιος.
είδες ότι έχουν στραμμένα τα βλέμματά τους κάποιοι πάνω συνέχεια. Είδες τα φώτα. Και ξαφνικά τα ζώα έχουν άλλη αντίδραση από πριν. Υπάρχει λίγο νευρικότητα, ακούς κάτω από το... Κοίταξε, κάπως άλλαξε το τοπίο. Αγρίωσε. Ναι, και εγώ το πιστεύω. Αγρίωσε. Μέσα σε 3 λεπτά ξαφνικά γέμισε το Μοσομίκλι. Δεν ξέρω αν μπορεί να φανεί στην κάμερα αυτά επειδή είναι βράδυ. Κοίτα ο Μίκλι που έπιασε. Οι ήχοι αρχίζουν και μας πλησιάζουν. Αισθανόμαστε ότι έχουμε κλειστεί κάπου στο κέντρο, ρε παιδί μου, σε κάτι. Όλοι οι ήχοι ενώ ήταν μακριά από εμάς, ξαφνικά είναι δίπλα μας τα πάντα. Πάμε κάτω. Ναι, νομίζω ότι είναι ώρα να πάμε κάτω. Πάντως το χωριό άξιζε πολύ. Άξιζε πολύ το χωριό. Να κάνουμε λίγο. Κάνει κανένα πρόμο. Εντάξει, ήταν απίστευτο το χωριό το δεδομένο, όλο το χαρτί, από τα καλύτερα που έχουμε πάει. Αυτό και το τουρκικό στην Εύβοια. Ναι. Και νομίζω ότι αυτό είναι πολύ καλύτερο. Πιο άγρια μορφή, πιο... Είναι το βουνό που το κάνει πιο άγριο. Το μεταξύ είναι στην κορφή του βουνού στο πουθενά. Τρομερό υψόμετρο. Ιστορία πολύ δυνατή, ότι φύγαν όλοι οι κάτοικοι. Πολύ μακριά από τον πολιτισμό. Πολύ δυνατό το ότι όλοι το κοντινότερο χωριό φοβούνται να έρθουν εδώ πέρα, βράδυ. Βέβαια. Έτσι, δεν κρύβω ότι μας είχαν τρομοκρατήσει με όλα αυτά που μας είπανε. Και τα συγκεκριμένα άτομα εδώ είναι, εντάξει, δεν είναι και πολιτισιάριδες, έτσι είναι μάχημοι. Ζουν μέσα στην ερημιά, έχουν ζήσει τα δικά τους κι αυτοί. Ναι, γι' αυτό ήταν και ένας λόγος που πήραμε κάποια ασφάλεια μαζί μας, γιατί ακούσαμε τόσα πολλά που... Και σένα από εκεί, Τώρα μου έδει κίνδυνο. Βέβαια έχουμε και τα όπλα. Την ερώτηση αν κινδυνεύουμε, βγάζει κίνδυνο.
Κάναμε μια ερώτηση αν υπάρχει κίνδυνος εδώ που είμαστε. Γενικά εδώ στην πηγή αυτή έχουν ακουστεί και εδώ πάρα πολλές ιστορίες. Στο Εκρεμές μας έβγαλε ότι υπάρχει κίνδυνος. Όταν ρωτήσαμε αν είναι κάτι φυσικό ή κάτι που δεν είναι φυσικό, η απάντηση στο ναι είναι στο ότι δεν είναι φυσικό σε αυτό που κινδυνεύουμε. Θα ρωτήσω αν πρέπει να φύγουμε. Σημαντικό. Ναι. Ναι, αλλά εμείς δεν θα φύγουμε. Θα το ρισκάρουμε. Μια φορά που δεν το άκουσα αυτό ήταν να πάω σε μια έρευνα. Επί 2 μήνες σκεφτόμουν να πάω. Και πήγαμε μαζί. Κούπησα από τα σκαλιά και τσακίστηκα. Και πάλι δεν άκουσα. Μου λέει μην πας στην έρευνα. Ωραία, τώρα τι προτείνεις να φύγουμε. Έτσι ας θα το πάθουμε αυτό που είναι να πάθουμε. Δεν γαμιέται. Δες και εσύ. Μαζί ήμασταν έτσι. Και πήγαμε μόνο στην τσάπη και τσακίστηκα. Πάω να βάλω τα παπούτσια μου σπίτι μου, ενώ μου λέγεται ο Κρεμές, δεν πρέπει να πάω στην έρευνα. Και γλιστράω από τον τρίτο όροφο και βρισκόμαι στον πρώτο, έτσι, του τρουβάλα. Τσακίστηκα, το καγάς με την έρευνα. Σακάτιστηκα. Εγώ παίρνω μεγάλη έννοια. Και εμένα το ίδιο πράγμα. Όπως και στον κίνδυνο, έτσι. Εντάξει, εδώ είναι Φύση. γαμάτο. Φύση. Τα καλύτερα σημεία που έχω πάει. Από τα πιο άγρια μέρη που έχουμε βρεθεί έτσι ως τώρα. Ναι. Η κάμερα δεν μπορεί να τα δείξει όλα. Δηλαδή, αν έβλεπε αυτά που βλέπουμε εμείς, το χωριό είναι μια τεράστια έκταση, εγκατελειμμένα, γκρεμισμένα, ένα άγριο τοπίο τελείως. Σε μεγάλο υψηλό. Ναι, στο πουθενά, γιατί κάναμε 4 χιλιόμετρα να φτάσουμε εδώ. Χωριό, όπως το βλέπουμε εμείς, είναι 5 χιλιόμετρα εναέρια. Αν το πας από τον δρόμο, είναι πολύ περισσότερο, έτσι. Και όλα αυτά που άκουσαμε το μεσημέρι, ότι εδώ γενικά δεν είναι να πατάει κανένας. Κοίτα, σίγουρα θα έχουν το λόγο τους για να τα λένε αυτά, έτσι. Και σίγουρα σε μια μέρα που ήρθαμε εμείς δεν μπορούμε να τα δούμε όλα. Καλά, σίγουρα έτσι οι χρόνοι που βρισκόμαστε πάντα είναι πολύ, πολύ μικροί. Βέβαια. Έτσι πρέπει να είμαστε πολύ τυχεροί για να βρεθούμε ακριβώς στον πάμπο. Εγώ εμείς θέλαμε να δούμε καταρχάς αν ισχύει έστω το ελάχιστο από ό,τι ακούμε. Κοίταξε, σύμφωνα με τις μαρτυρίες, ο μέρος όντως είναι μυστήριο. Είναι πολύ καλό. Είναι πολύ μυστήριο. Τώρα από εκεί και πέρα, εγώ δεν θα ξαναρχόμουν να κάναμε άλλη μια έρευνα. Κοίταξε, μπορούμε να έρθουμε και το πρωί στο ξημέρωμα. Να κάτσουμε εδώ στις ώρες θέλουμε, ας πούμε, να φύγουμε να ξεκουραστούμε και να ξανάρθουμε πάλι το πρωί. Να γράψουμε και το πρωί τι συμβαίνει. Και στο πρωί να είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Στο ξημέρωμα. Εννοείται. Να έρθουμε 6-7 η ώρα, ξέρω. Να έχει ξημερώσει, να μπορεί να. Και η κάμερα να δείξει πράγματα. Πώς είναι. Τα πρωινά πλάνα θα Και είναι. να διαφορετικά. έχει και ο κόσμος μια άποψη πως είναι γενικά βέβαια. Όλο το μέρος είναι πάρα πολύ μεγάλη έκταση. Πολλά σπίτια, πηγές. Είναι ωραίο, είναι τρομερό μέρος. Ένα πανέμορφο μέρος. Πολύ ωραίο. Πελοπόννησο, μεγάλες απορίες. Εντάξει, και σίγουρα όταν είσαι μόνος μπορεί να μην τα φορείς. Καλά, αυτό είναι σίγουρο. Να σε προλαβούς για να κάτσεις. Είναι αυτό. Πού να πας χωρίς αυτό. Ωραία. Ακόμα το πρωί, συνεχίζουμε την έρευνα το πρωί. Πάμε και σε άλλα σημεία Να πάρουμε και κάποια δούμε σήμερα. πλάνα. Ναι.